Еще один очень интересный греческий остров, о котором вы вряд ли знаете, который называется Андрос, находится совсем недалеко от Афин. Туда очень легко и быстро можно добраться. А знаменит он прежде всего своими великолепными пляжами и немало интересными монастырями. А вот и его мэр, который сейчас расскажет нам о том, почему же все-таки нужно поехать на этот остров. Άντρος, βλέπουμε εμφανίστηκε στην έκθεση τιμής. Θέλετε προφανώς να έρθουν Ρώσοι τουρίστες στο νησί. Θα μας πείτε γιατί πρέπει να πάνε εκεί? Θέλουμε να προσκαλέσουμε τους φίλους, τους Ρώσους να επισκεφτούν το νησί μας, γιατί πραγματικά αξίζει. Πιστεύουμε ότι όποιος δεν το έχει επισκεφτεί πραγματικά έχει χάσει. Είναι ένα καταπράσινο νησί με πολλά νερά, με υπέροχες παραλίες, καλά κρυμμένες και επίσης με μια τεράστια παράδοση πολιτισμού και θρησκευτικού βέβαια καθήκοντος, το οποίο φαίνεται σε όλες τις εκκλησίες και τα μοναστήρια που έχουμε στο νησί μας. Είναι ένα νησί που βρίσκεται πολύ κοντά στην Αθήνα, είναι εύκολο να πάμε από το αεροδρόμιο στο νησί μας σε πολύ σύντομο χρόνο και έτσι λοιπόν είναι μια μεγάλη ευκαιρία είτε μέσω του πλοίου είτε μέσω από σκάφος, ιστιοπλοϊκό ή άλλο να φτάσει στο νησί μας κάπως πολύ εύκολα. Γιατί σε αυτό το νησί βλέπουμε τόσο πολλά νερά που λέμε ότι μπορείς να περπατάς σε αυτό το νησί κρατώντας ένα ποτήρι στο χέρι. Πώς έχει συμβεί αυτό και στα άλλα νησιά δεν υπάρχουν τόσο νερά? Είναι ένα νησί το πιο βόρειο των Κυκλάδων, έχει πολύ μεγάλη βροχόπτωση και βεβαίως αυτό δίνει τη δυνατότητα να έχει παντού νερά. Παντού αναβλύζουν πηγές και νερά και πραγματικά κάποιος μπορεί να δει το νερό παντού σε όλες τις διαδρομές. Διάβασα σε ένα βιβλίο που αναφερόταν ότι αυτά τα νερά βγαίνουν από την Κάριστο, από την Εύη. Ισχύει? Είναι ένας μύθος τον οποίο δεν έχει διερευνηθεί ακόμη, όμως πραγματικά τα νερά βγαίνουν και στις κορυφές των βουνών. Σας καλώ όλους να έρθετε στο νησί μας, στην Άνδρο. Είμαι ο Γιάννης ο Γλινός, ο δήμαρχος της Άνδρο. Выбирая, куда же вы отправитесь в отпуск в этом году в Грецию, мы предлагаем вам среди прочих островов и остров Милос. Меня зовут Πολυχρόνης Μαύρος. Ένας λόγος βασικός ο οποίος θα πρέπει κάποιος να επισκεφτεί το νησί μας σίγουρα είναι οι παραλίες οι οποίες αριθμούν πάνω από 150. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι υπάρχει μια μεγάλη κινητοποίηση από ιστιοπλοϊκά σκάφη τα οποία κάνουν περιηγήσεις και ξεναγήσεις σε μαγευτικές παραλίες και σπηλιές. Αλλά βέβαια δεν σταματάμε μόνο εκεί. Στη Μήλο μπορείτε να κάνετε diving, μπορείτε να απολαύσετε το κανό ή το καγιάκ, μπορείτε να κάνετε περιπατητικό τουρισμό και φυσικά τον ιαματικό τουρισμό που εδώ και πάρα πολλά χρόνια η Μήλος έχει στο νησί. Ο τρόπος ο οποίος μπορείτε να επισκεφτείτε τη Μήλο ποικίλει. Μπορεί να έρθετε με το δικό σας σκάφος, μπορείτε να έρθετε με κάποιο καράβι, μπορείτε να έρθετε με το αεροπλάνο. Меня зовут Πολυχρόνης Μαύρος από τη Μήλο. Добавлю, что ваша любимая греческая певица Деспина Ванди снимала там немало видеоклипов, как, впрочем, и другие известные греческие певцы, и не только. И, конечно же, на туристической выставке в Москве мы не могли не встретиться с очень знакомым российским туроператором господином Андреасом Антονίου, который является владельцем гостиничной сети Mira Hotels. Κύριε Αντωνίου, ποιους προορισμούς προτείνετε εσείς προσωπικά να επισκεφτεί κανείς στην Ελλάδα? Έλενα, η Ελλάδα όπως γνωρίζεις έχει πάρα πολύ όμορφους προορισμούς. Έχουμε τα ελληνικά νησιά που είναι μοναδικά και πανέμορφα. Η Κρήτη είναι όμορφη, η Ρόδος, η Κos, η Κέρκυρα, η Ζάκυνθος, η Σαντορίνη και η Μύκονος που έχουν ιδιαίτερη ομορφιά, η Χαλκιδική. Πιστεύω ότι η Ελλάδα για τον Ρώσο τουρίστα είναι ιδανικός προορισμός, γιατί πέραν από τις φυσικές ομορφιές έχουμε και τις εκκλησίες, έχουμε την ίδια κουλτούρα, τις οικογένειες ιδιαίτερα τις ευχαριστεί η Ελλάδα με τις ωραίες παραλίες και φυσικά υπάρχουν και ιδιαίτεροι προορισμοί ή κάπως πιο ακριβοί για τους πιο εξειδικευμένους και exclusive πελάτες. Ονομάζομαι Ανδρέας Αντωνίου, είμαι ο ιδιοκτήτης της Mira Hotels and Resorts. Η εταιρεία δικιά μου έχει ξενοδοχεία στη Ζάκυνθο και στην Κρήτη. Μιζαντναβούτ Ανδρέας Αντωνίου, Ντόμπρε Ούτρα, Σπασίπα. Σας καλώ να έρθετε στην Ελλάδα. Καλές διακοπές. Να σφεντάνια.